Σήμερα είναι τα γενέθλια του Hate Boss. Έχουμε ετοιμαστεί όλοι, έχουμε έρθει στη Σαλαμίνα. Οπ, ποιος είναι αυτός? Έχουμε και τον Εύη μαζί μας. Ήρθαμε να πάρουμε κρέατα. Θα κάνουμε έκπληξη στον Hate Boss. Δεν ξέρει τίποτα. Έκπληξη! Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Τα ξέρει όλα αυτή τη φορά. Δεν είναι έκπληξη. Είναι πάρτι απλό, χωρίς έκπληξη. Πήγαμε σούπερ μάρκετ, πήραμε κάποια πράγματα. Τώρα ήρθαμε σε κρεοπωλείο να πάρουμε προβατίνα και παϊδάκια. Πάει να μου πάρει φαΐ. Ήρθε μία ώρα μετά. Πεινάω. Μόλις φτάσαμε σπίτι, όλα καλά. Πήραμε και τα κρέατα, πήραμε και αναψυκτικά, κρασιά, τα πάντα όλα. Και τι ξεχάσαμε? Την τούρτα. Ξεχάσαμε την τούρτα σπίτι, στο ψυγείο στην Αθήνα. Και η πλάκα ξέρετε ποια είναι? Ότι του στέλνω μήνυμα, του λέω Hate Boss, μην ξεχάσουμε την τούρτα. Μην ξεχάσουμε την τούρτα. Γελάγανε αυτοί. Ναι, εκείνος με το Μεντούσα. Α, σιγά μην την ξεχάσουμε. Και κάνανε για πλάκα. Ω, ξεχάσαμε την τούρτα, ξεχάσαμε. Και στο τέλος ξεχάσαμε όντως την τούρτα. Το πάρτι ξεκίνησε! Πάμε λίγο, χόρευε Hate Boss! Ο Έπι κάνει μοντάζ στο βίντεο μου. Παιδιά, ο Έπι ξεκίνησε τα vlogs, δείτε εδώ. Ήρθε στο πάρτι να κάνει μοντάζ. Ο Hate Boss φιλιέται! Παιδάκια, είμαστε έτοιμοι? Να τον χαιρόμαστε το Hate Boss! Να χαιρόμαστε! Η τούρτα στην Αθήνα, εμείς εδώ, εντάξει, καλά είμαστε. Θα έρχεται στο πλοίο, είναι η τούρτα, στο πλοίο. Γιαννάρας, ladies and gentlemen. Πού είσαι εσύ? Για πάρτι κάνουμε ή ξυπνοπέμπτη? Καλή με την... Πέντε μου τα δίτσα και εδώ. Πούτσα μπάλα και τραβάλα πάνω από το μνήμα. Ναι, το θαύμα ναι θα γίνει σε ένα μήνα. Και γαμάω τα μουνιά απ' τη Σαλαμίνα. Μα είμαι παντρεμένος, ναι, μα πλέον δεν είναι κρίμα. Οι ψήστες τελειώνουνε, οι ψήστες. Τελειώνετε! Άντε μία ώρα. Τώρα σε 10 λεπτά τρώμε. Πες μέσα να ετοιμάσουνε. Σε 10 Θα έχω λεπτά. ετοιμάσει όλα μέσα. Μπράβο, σε 10 λεπτά θα φας την καλύτερη προβατίνα που έχεις φάει στη ζωή σου. 10 λεπτά, είπες πριν 10 λεπτά. Γιατί βάλε μου μια πεδόνια. Τρώμε καλά, παιδιά. Μας αρέσει το φαγητό. Ψήστες τρώνε πιο καλά από όλους. Ωραία τα ψωμιά. Προβατίνα μόνο, παιδιά, παϊδάκι έτσι. Ποιος πληρώνει το ψήστημα στο τέλος? Team χρυσό, σκάω πάνω στο καπό. Άμα θέλεις κάτι θα στο φέρω σπίτι εγώ. Με το team τρέχω μες στη city, ναι. Όχι φίλε, δεν είμαι Manchester City, ναι. Με φωνάζουνε μαλακισμένο. Ως ρεμεδό έσκασε freestyle γραμμένο. Γιατί πολύ απλά το είχε προκαθορισμένο. Γιατί πολύ απλά είναι σκέτο βλαμμένο. Πρέπει να απαντήσεις γρήγορα κι εσύ. Μην περάσει η ώρα, πάει 9:30. Πρέπει να χώσεις κι εσύ λίγο το dis. Πρέπει να κάνεις κάτι στον Έπι να την πεις. Εμείς δεν κάνουμε beefs μες στο σπίτι. Άμα θέλεις κάτι ξέρεις πω. Μαζευτείτε όλοι, παιδιά, να κάνω μια πρόποση. Να ζήσεις Βασίλη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις νιώσεις στο φως. Ευχή μην ξεχάσεις. Όλοι να λένε να έλα στο φως. Ευχή. Ευχή και σβήσιμο. Ευχή. Όντως. Πίσω, Δεν ξέρω τα Άλλαξε ευχή. Μπράβο. Καληνύχτα, guys. Καληνύχτα. Bye bye. Ήταν πολύ ωραίο πάρτι, χάρηκα πάρα Σ' πολύ. άρεσε το καλύτερο πάρτι που σου Το πέρασε? καλή, ναι. Βασικά για την ακρίβεια ήταν ένα ωραίο hate party. Όχι, ήταν πολύ ωραίο το πάρτι, ήταν πολύ ωραίο. Μπρο, αυτό είναι... Πεθαμένοι εδώ πέρα οι άλλοι. Άντε καληνύχτα. Αρρυθήκαν όλοι. Μόνοι μας. Ύπνο τώρα. Καλημέρα, βγήκαμε να λιαστούμε. Ξυπνήσαμε και βγήκαμε στην αυλούλα με τον Άρη πρωί να λιαστούμε. Καλημέρα, παιδάκια. Τι πίνεις πρωί, καφεδάκι? Γαλατάκι. Μαντέψτε τι θα πάμε σήμερα για πρωινό. Προβατίνες, κοτόπουλα, εδώ πέρα στην τοστιέρα τα έχουμε βάλει όλα. Σαν το αρνί του Πάσχα. Θα τρώμε για 3 εβδομάδες ακόμα. Έτοιμος Hate Boss? Ανιά, έτοιμη για δεύτερα γενέθλια? Προλάβαμε το φεριμπό των 2, παιδιά. Ξέρεις τι είναι να προλαβαίνεις το φεριμπό των 2? Σε τέτοια φάση βρίσκομαι. Κατεβάζω τα χριστουγεννιάτικα. Δείτε εδώ, έχω βρει φούλα αρκουδάκια από παλιά. Και γυναικεία και ιατρικά και
10 σακούλες αρκουδάκια, δεν ξέρω πού τα είχα αυτά όταν ήμουν μικρός. Αλλά ήρθε η ώρα του δέντρου. Μπράβο τα παιδάκια, ήρθαν να με βοηθήσουνε. Χριστουγεννιάτικο μου. Χριστούγεννα, πρέπει να φύγουμε. Βιαζόμαστε πολύ. Μόλις συνειδητοποίησα ότι τα διακοσμητικά δεν φτάνουν σε αυτή την τεράστια δεντράρα. Οπότε πάμε μια βολτίτσα από τα μαγαζιά να αγοράσουμε. Τώρα όλα αυτά θα μπουν εδώ πάνω. Μπλε, πολύ μπλε έπεσε, είδατε. Να νιώσουμε χειμώνα. Γίνεται ένα χάος εδώ πέρα, αλλά πρέπει κάπως να τα κάνουμε. Kate Boss, γύρισες, για να σε δω. Για να σε δω. Τι έχεις στα χείλια σου, τι έχεις στα χείλια σου. Για πες μας τι έγινε με την κοπέλα που βγήκες. Μεντούσα λέγε. Παιδιά, έχω βάλει το Μεντούσα να οδηγήσει. Δεν ξέρει καν ποιο είναι το γκάζι, ποιο είναι το φρένο, δεν έχει ξαναοδηγήσει ποτέ στη ζωή του. Και απλά έχει πανικοβληθεί, αγχώνεται, νομίζω ότι θα κάνει. Δεν είμαι, κοίτα, η πρώτη. Η πρώτη είναι μπροστά. Ναι, όμως όπως δεν ξεκινάει με φρένο. Ξεκινάει. Πάτα και φρένο. Πάτα φρένο. Πρώτη. Όχι, μην βιάζεσαι μόνο. Βγες στον δρόμο πρώτα, γιατί είσαι στα χωράφια. Στον δρόμο, σιγά σιγά. Μην τα σπουλικάζει. Βάλε Δευτέρα. Ένα με το που ξεκινάς. Δευτέρα. Δεν πρέπει να πάρω δίπλωμα. Δείτε πόσο εύκολο είναι. Και έχω παίξει μόνο μια φορά, έτσι. Εσύ όμως έχεις δίπλωμα πόσα χρόνια. Δεν μετράει. Βγαίνουμε στον δρόμο, κοιτά. Το χαϊδεύουμε το τιμονάκι. Κι άλλη τούρτα, Hate Boss. Τι θα γίνει με την πάρτι σου. Ήταν η τούρτα που ξεχάσαμε. Έκπληξη! Δεν το περίμενα. Τρίτη ευχή για φέτος. Είναι αδικία, έχεις περισσότερες πιθανότητες να σου πιάσει η ευχή σου. Αν παντρευτώ. Εσύ γιατί φωνάζεις Ικαρής όλη μέρα. Γιατί. Τέλεια παιδιά τα Χριστούγεννα, μόλις το λύσαμε. Είναι όλα έτοιμα, το σπίτι είναι GG. Το δέντρο μου αρέσει full φέτος, έτσι πιο μπλε, είναι στη μόδα. Άντε πάρτε και πιο κοντινές λεπτομέρειες. Το λύσα και εδώ πέρα στο streaming room. Ένα μικρό δεντράκι που λέει Hate Lord. Με τον Άι Βασίλη. Τι τέλειο background που θα έχω στα streams. Ετοιμάζομαι να παίξω Forza Horizon. Έχει έρθει τις προάλλες ο Μεντούσα με το Hate Boss και υπορώθηκα. Οπότε πείτε μου αν θέλετε και βίντεο στο gaming κανάλι με Forza και τη μονιέρα. Πώς με βλέπετε, κουρεμένος, σένιος, φρέσκος. Παιδιά, εντωμεταξύ είμαι έτσι λίγο σκεπτικός σήμερα. Γιατί βλέπω τον Hate Boss και κάνει πολλά περίεργα πράγματα τελευταία. Πείτε μου αν έχετε παρατηρήσει κι εσείς τίποτα τέτοιο. Δηλαδή ξυπνάει μέσα στο βράδυ και λέει σηκώνομαι, φεύγω. Σαν να μην τον νοιάζει τίποτα. Κάπου έχει μπλέξει. Τέλος πάντων, ό,τι και να συμβαίνει με το Hate Boss είχε γενέθλια. Οπότε να το ευχηθείτε όλοι από κάτω στα σχόλια, θα τα διαβάσει όλα. Ξαναλέω κι άλλο ένα χρόνια πολλά από εδώ πέρα και του χρόνου. Hate Boss, αγαπάμε! Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, subscribe, κουδουνάκι, σημαντικό κουδουνάκι. Για να σε έρχονται ειδοποιήσεις. Και ναι, αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Θα πάμε, εντάξει. Θα πας να του τα δώσεις, ναι, και θα έρθεις, εντάξει. Πού πήγε! Hate Boss! Πήγαινε. Λαμπάρπερ, τι κάνετε ρε! Λοιπόν, πάω σπίτι, μέχρι το βράδυ θα τον έχεις φέρει, θα γίνει χαμός.